Θεωρείται γυναίκα σύμβολο της τέχνης και του ελληνικού πνεύματος. Η διεθνούς φήμης γλύπτρια Βασιλική μας μίλησε για τη ζωή της, το έργο της και την αγάπη της για την Ελλάδα. Πώς ασχοληθήκατε με τη γλυπτική? Νομίζω ότι ήταν η αλήθεια κατά τον Αριστοτέλη που ψάχνει ο κάθε άνθρωπος και εγώ τη βρήκα στην τέχνη. Η εκτινοβολία της παγκόσμια και η ενασχόλησή της με τη γλυπτική, αλλά και γενικότερα τον πολιτισμό, μεγάλη και σημαντική. Ποια ήταν η πιο συγκινητική μέχρι τώρα και η πιο σημαντική στιγμή στην καριέρα σου ως γλύπτρια? Πιο συγκλονιστική μπορώ να πω ήταν η συνάντησή μου με τον Φιντέλ Κάστρο όταν συμμετείχα στο Οικουμενικό Έργο του Πατριαρχείου και μου ζητήθηκε να φιλοτεχνήσω το δώρο του Πατριάρχη προς τον Φιντέλ Κάστρο. Πραγματικά ήταν η πιο συγκινητική στιγμή της καριέρας μου. Η Βασιλική δεν είναι απλά μια καλλιτέχνηδα που μιλάει μέσα από τα έργα της, αλλά ένας άνθρωπος που στρατεύεται στον τιτάνιο αγώνα επιστροφής των γλυπτών του Παρθενώνα. Με το βλέμμα στραμμένο στην Ελλάδα και την κληρονομιά της, δημιούργησε τον Θηρεό, έναν κοινοφελή φορέα τέχνης και πολιτισμού, όπου εκθέτονται έργα της ίδιας και θα φιλοξενηθεί σε πόλεις της Ελλάδας αλλά και του εξωτερικού. Μάλιστα, τα εγγένεια τέλεσε ο πρόεδρος της Διεθνούς Επιτροπής για την Επανένωση των Γλυπτών του Παρθενώνα, David Hill. Είναι ένας στόχος ζωής και θα είναι ένας αγώνας μεγάλος προκειμένου αυτά, ιδιαίτερα τα γλυπτά του Παρθενώνα, να επιστραφούν σε αυτό το κορυφαίο αρχιτεκτόνημα, το οποίο δεν είναι απλά ένα αρχιτεκτόνημα, αλλά εκφράζει ένα ιδεώδες. Ο Θηρεός, ξεκινώντας αυτή την προσπάθεια, αφιέρωσε και την έκθεσή μου και την δραστηριότητα εξ αρχής στην Διεθνή Επιτροπή για την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Η επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα είναι ένα πάγιο αίτημα των Ελλήνων σε ολόκληρο τον κόσμο, αλλά και κάθε ανθρώπου που σέβεται την ιστορία του τόπου του. No plundering anymore of the antiquities. You should have your original antiques back to your country. Το νέο μουσείο αλλά και τέτοιου είδους πρωτοβουλίες όπως της Βασιλικής δίνουν μια νέα όθηση στη διεκδίκηση του επαναπατρισμού των μαρμάρων του Παρθενώνα και ας ελπίσουμε ότι συλλογικά και ιδιωτικά δεν θα σταματήσει αυτή η προσπάθεια.